Λοιπόν, παιδιά. Welcome to Brawl Stars. Τέλος, Δέντενας. Οκ. Παμ. Έλα ρε, αν τολμάς. Dead ένας. Έμεινε άλλος ένας. Θα την πει εκεί στο Λιόν. Και τώρα εγώ του την παίρνω και τέλος. 3 στα 3 kills εγώ. Ω, πίσμε. Πάου! Όχι! Μου την μπήκε! Πέθανα, παιδιά. Τώρα θα έρθει. Έλα, πρέπει κάποιος να την πει τώρα στον Edgar. Να γελάω. Ρε! Τους άχρηστους τους δικούς μου, ρε. Ρε! Άμα δείτε πόσο άχρηστη είναι η δική μου. Λοιπόν, 2 μάτς. Ωραία, φίλε. Παιδιά, θα κάνω stop λίγο μέχρι να έρθει η στιγμή. Κλείνω. Παιδιά, επιτέλους, τελείωσα. Ήταν λάθος. Και... Piper! Θα πάρω το Leon. Leon. Τώρα θα παίξω άλλα 10 μάτς και άμα το κερδίσω 10 στη σειρά θα πάρουμε αυτό το Legendary Αστέρι και εδώ να σας δείξω ποιος νέος παίκτες έχω πάρει μέχρι στιγμής. Bow, Tara και Piper. Κάτσε να την ανεβάσω λίγο την Piper και ίσως τη δοκιμάσω. Θα την δοκιμάσω, γιατί ρωτάω. Αλλά θα την πάω στο τέτοιο που λέγεται. Κοίτα το. Να το. Πρώτο μάτι της Piper. Απλά θα με βάλει με ντουμπάδες, το ξέρω. Γι' αυτό λέω να μπω εδώ. Among Us. Μπαου. Άντε Ροχέτα. Πάμε Ροχέτα. Κάρμα. Έφυγε κάρμα. Εν τω μεταξύ εγώ. Πάου. You're the right. I want to stay. Εν τω μεταξύ εγώ πετάω στον αέρα. Οκ, ένα μάτι με πάει ο Περτόρ. Θα σας λύσω λίγο για να τελειώσω τα υπόλοιπα. Α, ψέχασα, εγγραφή και like για να με βοηθήσετε. Παιδιά, έφτασα τα 10.000! 10.000 ακριβώς! Λοιπόν, Legendary αστεράκι. Like, subscribe για να βγει τυχερό. Και... 3, 2, 1, πάω κολλέ. Hypercharge. Σοβαρά. Αυτή τη βλακεία εγώ περίμενα να του είχα παίξει. Τουλάχιστον μας μου έδινε... πώς λέγεται... 1000 credits. Πόσα δίνει?
δεν είναι 1000. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Τι είναι αυτό? Και λοιπόν τώρα φτάσαμε στα 10.000 τρόπια. Πραγματικά θέλω λίγα ακόμα τρόπια και πέρασα το φίλο μου. Αλλά 5.500. Αλλά δεν μείναμε εδώ. Bye bye guys, εγγραφή, like και γενικά για να με υποστηρίξετε. Λοιπόν, να ξέρετε από μένα αυτό ήταν. Α, ναι, μια άλλη καινούργια πέτρα που έχω είναι Meg. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Bye.